Πίσω στο στούντιο λοιπόν, και όπως σας έχει προαναγγείλει κυρίες και κύριοι ο Φάνης Παπαθανασίου, σήμερα θα ανοίξουμε τον φάκελο απορροφητικότητα κονδυλίων από τα προγράμματα ΕΣΠΑ. Εκεί υπάρχει μεγάλο θέμα. Και δεν περπατάει η απορροφητικότητα με τους ρυθμούς που θα ήθελε η χώρα. Και αποκτά ιδιαίτερη σημασία το γεγονός ότι δεν περπατάει η απορροφητικότητα, για να συνδέσουμε και τα όσα λέγαμε νωρίτερα με το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή αναζητούμε από την τρίτη δόση, με τα μέτρα που θα πάρουμε, να καλύψουμε μαύρες τρύπες στην οικονομία και στην κοινωνία, οι οποίες δεν καλύπτονται με τίποτα. Ακριβώς. Άρα πρέπει λοιπόν να πάρουμε σκληρά μέτρα και μάλιστα θα την πληρώσουν πάλι από ό,τι φαίνεται οι χαμηλόμισθοι και οι συνταξιούχοι, ενώ έχουν δοθεί κονδύλια που φτάνουν τα 24 δις για την εξαετία από το 2007 μέχρι το 2013 και από αυτά στην αγορά έχουν έρθει μόλις τα 9. Να τα αξιοποιήσουμε. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν με τη βοήθεια των ειδικών καλεσμένων μας, γιατί σήμερα έχουμε ειδικούς για το θέμα αυτό. Πρώτα να ξεκινήσω από την κυρία της παρέας, την κυρία Δήμητρα Καδά, δημοσιογράφο στην ιστοσελίδα Capital.gr. Καλημέρα, Δήμητρα. Καλημέρα σας. Γνωρίζει πολύ καλά το θέμα. Θα μας βοηθήσει λοιπόν να το βάλουμε σε μια τάξη. Τον κύριο Φραγκίσκο Θεοφύλακτο, στέλεχο εταιρείας Συμβούλων Επενδύσεων. Κύριε Θεοφύλακτε, εσείς συμβουλεύετε η εταιρεία σας επιχειρήσεις που αξιοποιούν προγράμματα ΕΣΠΑ. Και τον κύριο Χρήστο Ιωάννου, οικονομολόγο, που ασχολείται, το γνωρίζει άριστα το θέμα, από ό,τι κατάλαβα, από πολλές πτυχές. Πάμε όμως πρώτα να συνδεθούμε με τα Ηλίσια Παιδεία. Εκεί ο Υπουργός Οικονομίας, ο κ. Τουρνάρας, μιλάει στο συνέδριο της ελληνοκοινωνιζικής επιχειρηματικότητας. Πάμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα και θα επιστρέψουμε πίσω εδώ, στην τόσο ενδιαφέρουσα συζήτηση. Της ελληνικής οικονομίας που οι επόμενοι ομιλητές θα σας αναπτύξουν σήμερα. Δύο λόγια να πω. Θυμίζω λοιπόν αυτό που είπα, που είναι πάρα πολύ βασικό και κερδίζουμε αξιοπιστία, ότι παρά τις δύο εκλογικές αναμετρήσεις ο προϋπολογισμός φέτος θα κλείσει μέσα στα όρια που έχει αποδεχθεί η Τρόικα. Η πρόοδος κυρίως που έχει επιτευχθεί από το 2010 μέχρι σήμερα προέρχεται κυρίως από την πλευρά των δαπανών και λιγότερο από την πλευρά των εσόδων. Από την πλευρά των δαπανών μέχρι το 2016 θέλουμε επίσης να τις μειώσουμε κι άλλο. Είναι αυτό το περίφημο πακέτο των 11,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Με τον τρόπο αυτό, εάν πραγματικά επιτευχθεί αυτή η μείωση, η Ελλάδα θα είναι μία από τις χώρες που έχουν το μικρότερο ποσοστό δαπανών στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως ποσοστό του προϊόντος της. Έχουμε μικρή δυστυχώς πρόοδο στον τομέα της φοροδιαφυγής, στον τομέα των μεταρρυθμίσεων στο φορολογικό σύστημα, αλλά επίσης, και αν εξαιρέσει κάποιος την αγορά εργασίας, την κοινωνική ασφάλιση και ορισμένες μεταρρυθμίσεις που ήδη έχουν επιτευχθεί στην αγορά προϊόντων και υπηρεσιών, σε σχέση με το πρόγραμμα έχουμε μείνει σχετικά πίσω στις διαρθρωτικές αλλαγές στις αγορές προϊόντων και υπηρεσιών. Πρέπει λοιπόν να επιταχύνουμε πάρα πολύ, ούτως ώστε μέχρι το Eurogroup της 8ης Οκτωβρίου να έχει καταγραφεί σημαντική πρόοδος και στον τομέα αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, ούτε παραγγελία να το είχαμε το σημείο αυτό. Το απόσπασμα του κυρίου Στουρνάρα είναι το πιο εμπεριστατωμένο πολιτικό ρεπορτάζ. Ούτε παραγγελία να το έχει η κυρία Κουράτη και ο κύριος Ιωαννίδης, οι αρχισυντάκτες μας. Τους ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ήταν σε απευθεία σύνδεση λοιπόν με ξενοδοχείο στα Ηλίσια, όπου διεξάγεται το πολύ σημαντικό ελληνοκοινωνικό επιχειρηματικό συνέδριο, ο κύριος Στουρνάρας. Και ερχόμαστε εδώ στην κουβέντα μας και θα ξεκινήσω λοιπόν, Δήμητρα, από σένα, για να μας βάλει σε ένα πλαίσιο λοιπόν τη συζήτηση για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Γιατί παραμένουν στα συρτάρια αναξιοποιητά 15 δις. Το θέμα είναι σύνθετο, αλλά και πάρα πολύ σημαντικό, για να το συνδέσουμε με την προηγούμενη κουβέντα μας για τους φόρους, για τα έσοδα, που όπως είπε ο κύριος Τουρνάρας, υπάρχει πρόβλημα ακόμα στη φοροδιαφυγή. Όπως η φοροδιαφυγή και η πάταξή της είναι το κλειδί για τη δημοσιονομική προσαρμογή χωρίς επώδυνες παρεμβάσεις σε μισθούς και συντάξεις,
Έτσι και η αξιοποίηση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ ή των προηγούμενων κουπουσού είναι το κλειδί για την ανάπτυξη, για τις επενδύσεις. Όλοι λένε για ανάπτυξη. Αυτό είναι εργαλείο για την ανάπτυξη, το οποίο εμείς μέχρι τώρα δεν φαίνεται να το αξιοποιούμε τον τρόπο που πρέπει. Υπάρχουν δύο θέματα στο ΕΣΠΑ. Το πρώτο είναι ότι προϋπήρχαν προβλήματα, δηλαδή καθυστερεί στην απορρόφηση. Είναι μια ιστορία που επαναλαμβάνεται κάθε εξαετία με την έναρξη του επόμενου ΚΠΣ ή ΕΣΠΑ. Λοιπόν, προϋπήρχαν σημαντικά προβλήματα. Υπήρχε και λάθος σχεδιασμός στο ΕΣΠΑ. Κάτι λύθηκε, κάτι έτρεξε το τελευταία διετία, αλλά ήρθε η κρίση και πρόσθεσε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Την έλλειψη ρευστότητας, την αδυναμία των ιδιωτών, μικρών και μεγάλων. Αδυναμία ή φοβία? Και φοβία και αδυναμία. Είναι αδυναμία όταν είσαι μικρομεσαίος, πληρώνεις υπέρογγους φόρους και δεν πάει καλά ο τζίρος σου. Είναι φοβία όταν είσαι ένας μεγάλος επενδυτής και ακούς για λοιπόν, exit. να τα βάλουμε κάτω. Είναι οι τράπεζες που δεν έχουν χρήματα να τροφοδοτήσουν και να δώσουν κονδύλια στην αγορά. Αυτό είναι το βασικό θέμα τώρα, λοιπόν. Είναι οι τράπεζες. Είναι μετά οι διαχειριστικοί φορείς που είναι πολλοί. Μεγάλη γραφειοκρατία, επομένως είναι πολύ σύνθετο το πρόβλημα. Λάθος χάραξη εξ αρχής του ΕΣΠΑ. Τώρα επιχειρείται μια αναδιάρθρωση που πρέπει να οριστικοποιηθεί εντός των επόμενων εβδομάδων για να πάνε πιο πολλά κονδύλια σε μικρομεσαίους, σε δράσεις στήριξης ανεργίας. Αλλά δυστυχώς από τα αδιάθετα περίπου 14 επί συνόλου 21,4 κονδύλια του ΕΣΠΑ, τα πιο πολλά είναι δεσμευμένα. Δηλαδή αφορούν σε μεγάλες υποδομές, οι οποίες είναι στη μέση και δεν μπορούν παρά να δοθούν εκεί τα λεφτά. Δήμητρα, έθεσε το θέμα της έλλειψης ρευστότητας των τραπεζών και το θέμα της απροθυμίας των ιδιωτών, κυρίως αυτών που είναι μικροί και μεσαίοι επιχειρηματίες, να επενδύσουν σε αυτή την περίοδο. Όμως και κατά το παρελθόν, πριν έρθει η κρίση, είχαμε καταγράψει, δημοσιογραφικά μιλώ πάντα, περιπτώσεις μικρομεσαίων που ήταν πρόθυμοι να ασχοληθούν με αυτό και τους μπλοκάρισε είτε η γραφειοκρατία είτε η διαφθορά του συστήματος. Είναι αληθές. Αυτό έχει καταφέρει να ελεγχθεί? Είναι θετική προσπάθεια που είδε το φως δημοσιότητας τους προηγούμενους μήνες στην Γενική Γραμματεία Ιδιωτικών Επενδύσεων με το σκάνδαλο στον επενδυτικό νόμο. Ναι. Ακούγαμε για μίζες, για κονδύλια που υπογείως δίδονταν σε υπαλλήλους. Γρηγορόσημα και διάφορα τέτοια. Αυτά τα ακούγαμε, τα είδαμε και με στοιχεία σε ένα βαθμό με την έρευνα που έγινε. Ωστόσο, δεν είμαστε βέβαιοι ότι έχει λυθεί το θέμα. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε κάτι άλλο. Και πλέον δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι ότι ο επενδυτικός νόμος με τις αλλαγές που έρχονται εντός των ημερών για να γίνει πιο αποδοτικός θα έχει καν τα χρήματα για να δώσει πια σε επενδυτές. Γιατί σας θυμίσω το μνημόνιο επιβάλλει περικοπή και δημοσίων επενδύσεων. Συνέχεια τι λέει και το Υπουργείο με την αναθεώρηση του προγράμματος. Να πάμε όμως να δούμε τι λέει η αγορά και να πάμε στον Φραγκίσκο Θεοφύλακτο. Και υπάρχει ασφαλώς ένα κλίμα βεβαιότητας που δεν βοηθά. Έτσι. Με ποιες προτάσεις λοιπόν θα μπορούσε να ξεμπλοκαριστεί αυτή η κατάσταση και να έρθει χρήμα στην αγορά, να κινηθεί η αγορά πλέον? Γιατί από ό,τι ακούω υπάρχουν προβλήματα και με τη δεύτερη δράση του ΕΣΠΑ για μικρομεσαίες επιχειρήσεις που έχει προκηρυχθεί αλλά δεν προχωράει. Κοιτάξτε, αυτό είναι πραγματικότητα. Υπάρχουν εξαγγελίες σε τακτά χρονικά διαστήματα τα οποία βλέπουν το φως της δημοσιότητος. Παρ' όλα αυτά υπάρχει πολύ μεγάλη μεταχρονική υστέρηση, οπότε αυτό παγώνει την αγορά. Είναι κάτι το οποίο όλοι περιμένουμε. Για παράδειγμα, τη Β' δράση ΕΣΠΑ που αναφέρατε, ξεκίνησε η πρώτη εξαγγελία αρχές Μαΐου, προεκλογικά δηλαδή, και ακόμα και σήμερα δεν έχουμε δει κάτι πιο συγκεκριμένο. Με αποτέλεσμα πάρα πολλοί επενδυτές να αποθαρρύνονται, να περιμένουν με προσμονή να ανοίξει το νέο πρόγραμμα ώστε να ωφεληθούν από τις επιδοτήσεις εφόσον είναι επιλέξιμες τις δαπάνες τους. Και σε κάθε περίπτωση εκτιμώ ότι πρέπει να δοθεί νέο κίνητρο στις επιχειρήσεις προκειμένου να μπορέσουν αφενός να επιβιώσουν. Πώς δηλαδή, εσείς δηλαδή τι προτάσεις θα κάνατε? Μπορεί να μας ακούν τώρα στο Υπουργείο. Πώς θα μπορούσε να βοηθηθεί αυτή η κατάσταση? Εκτιμώ σε πρώτη φάση ότι η αναθεώρηση που γίνεται αυτή την εποχή στο ΕΣΠΑ είναι κάτι πάρα πολύ γόνιμο. Μην ξεχνάμε ότι είχε να γίνει κάτι αντίστοιχο τα τελευταία 2 έτη, που σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν αρκετά κονδύλια τα οποία βρίσκονται ήδη πιστωμένα σε δράσεις χωρίς να γνωρίζουμε αν τελικά είχαν την αναμενόμενη απορροφητικότητα. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι ενδεχομένως να έχουμε αδιάθετα κεφάλαια. Για να το κάνουμε πιο απλό, υπήρχαν προγράμματα τα οποία δεν περπατούσαν. Ακριβώς. Και τώρα πρέπει να γίνει αναθεώρηση σε προγράμματα ώστε να υπάρχει άμεσο αποτέλεσμα. Σωστά, που θα δηλαδή δώσουν θέσεις εργασίας στην αγορά. Που θα βοηθήσουν επιχειρήσεις να κινηθούν. Σαφώς πρέπει να δούμε τι αδιάθετα κονδύλια έχουμε από διάφορες δράσεις, πόσο αυτά απορροφήθηκαν κατά τη διάρκεια που οι δράσεις αυτές ήταν ενεργές, να δούμε αν αυτά μπορούν να
επιστραφούν πίσω στα κεντρικά ταμεία του ΕΣΠΑ, με αποτέλεσμα να βγουν σωστές, στοχευμένες δράσεις στην Ελλάδα το 2012 πλέον, με τις συνθήκες που όλοι λίγος πολύ γνωρίζουμε της αγοράς, προκειμένου να υπάρχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και στοχευμένη πλέον επένδυση. Να ρωτήσω κάτι πρακτικό. Συζητούμε τόση ώρα για τον τρόπο απορρόφησης των κονδυλίων, δηλαδή πώς θα έρθουν από την μήτρα του ΕΣΠΑ στην ελληνική οικονομία και στη συνέχεια να γίνει μετακύληση στην πραγματική οικονομία και στην αγορά. Ας πάρουμε αυτό το δεύτερο σκέλος. Άπαξ και εγκρίθηκε το κονδύλιο και μια εταιρεία έχει κάνει μια επένδυση. Ποιος είναι ο χρόνος, ο ωφέλιμος χρόνος από τη στιγμή της έγκρισης μέχρι τη στιγμή της ίσπραξης των κονδυλίων? Γιατί έχω την αίσθηση ότι εκεί δημιουργούνται τα μεγαλύτερα προβλήματα για τους μικρούς και μεσαίους επιχειρηματίες και αποθαρρύνει κατ' ουσίαν την εμπλοκή τους με τα προγράμματα ΕΣΠΑ. Η πραγματικότητα είναι αυτή ότι σε πάρα πολλά προγράμματα τα οποία είχαν τρέξει υπήρχε πάρα πολύ μεγάλος χρόνος αναμονής προκειμένου να γίνει η περιβόητη εκταμίευση, πράγμα το οποίο σαν κακή εμπειρία αποθαρρύνει στα επόμενα προγράμματα. Γιατί αν να κάνεις μια επένδυση προκειμένου να λάβεις ένα πακέτο χρηματοδοτικό από τα προγράμματα ΕΣΠΑ και ο χρόνος σε καταστρέψει επιχειρηματικά και οικονομικά, νομίζω ότι είναι δωρονάδωρον. Η ουσία είναι ότι δεν υπάρχει μετακύληση. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Παρ' όλα αυτά, έχουμε πολύ συγκεκριμένα παραδείγματα που βλέπουμε ότι αυτό το πρόβλημα αντιμετωπίζεται με πάρα πολύ μεγάλη σοβαρότητα. Για παράδειγμα, η πρώτη δράση ΕΣΠΑ για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπου ως ενδιάμεση φορείς διαχείρισης τότε ήταν οι τράπεζες, έδειξαν πάρα πολύ μεγάλο επαγγελματισμό. Ο χρόνος που αναφέρεται έχει φτάσει ακόμα και σε 1 μήνα ή 2 από την ημερομηνία που γίνεται τελική πιστοποίηση του ελέγχου, με απόλυτα διαφανείς τρόπους και διαδικασίες. Οπότε και τα φαινόμενα διαφθοράς που αναφέραμε πριν, τα οποία κατά καιρούς έχουν ακουστεί, δεν παρατηρήθηκαν σε κανένα από αυτά τα προγράμματα. Για να δούμε τι λέει και ο κύριος Ιωάννου. Εσείς, κύριε Ιωάννου, πού εντοπίζετε το πρόβλημα, το βασικό πρόβλημα? Αν πάρω στη κυριολεξία το ερώτημά σας, γιατί μένουν στα συρτάρια, η απάντηση είναι γιατί είναι στα λάθος συρτάρια και για να ανοίξει αυτά τα συρτάρια επίσης, πολλά κλειδιά χρειάζεται και πολλές φορές λάδι. Υπάρχει ένα πρόβλημα στο σχέδιο. Πολλές φορές χρειάζεται και λάδι. Είπε τη λέξη λάδι. Ναι, Λοιπόν, είναι η κουβέντα κλειδί κατά αυτό που αναφέρατε προηγουμένως, τα γνωστά. Αλλά αυτά είναι παρεπόμενα προβλήματα. Ωραία. Τι γίνεται τώρα από εδώ και πέρα? Καταρχάς, υπάρχει βούληση να ξεπεραστεί το πρόβλημα? Γίνεται, από ό,τι καταλαβαίνω, στο Υπουργείο μια προσπάθεια αναθεώρησης των προγραμμάτων. Αναθεώρηση ΕΣΠΑ δεν έχει μόνο η Ελλάδα. Έχουν σχεδόν λίγο ή πολύ όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Άμα δείτε τον κατάλογο του αναπρογραμματισμού, αυτά ψηφιστήκαν το 7 και το 8 μέχρι το 11, η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα που έχει 20 δις κοινοτικά, 24 με τα δικά της, η οποία δεν είχε κάνει αναπρογραμματισμό το 2008 έως το 2011, μαζί με το Λουξεμβούργο που έχει 50 εκατομμύρια, είναι μια αναπτυγμένη χώρα, με τη Φιλανδία και τη Σουηδία που δεν περιμένουν να ζήσουν από το ΕΣΠΑ, γιατί είναι χώρες που πληρώνουν ΕΣΠΑ στις άλλες χώρες και έχουν 1,5-2 δις. Έπρεπε να είχε γίνει, πρώτον γιατί είχε σχεδιαστεί λάθος πριν την κρίση, έπρεπε να ανασχεδιαστεί μετά την κρίση, για την κρίση. Γίνανε προσπάθειες και υπάρχουν ισχυρές πιέσεις και διευκολύνσεις. Χρηματοδότηση να πάει στο 85 η κοινοτική, να πάει και στο 95, να στραφούν πόροι αδιάθετοι σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις και σε νέες δράσεις για την απασχόληση για νέους άνεργους. Αυτά δυστυχώς δεν ευδοκίμησαν. Υπάρχει ένα πρόβλημα στο σχέδιο. Υποτίθεται ότι αυτό είναι ένα από τα άλογα που θα μας βγάλει στην ανάπτυξη. Και τώρα αποδεικνύεται κουτσό. Πρέπει και έτσι που είναι, μέχρι το τέλος αυτού, να προχωρήσει το ΕΣΠΑ, να απορροφηθούν οι πόροι και σε αυτή τη διαδικασία πάνω να αλλάξουμε και λίγο το. Εσείς τι θα αλλάζατε άμεσα? Σημασία της συζήτησης. Άμεσα και τι θα βοηθήσει εάν δίνονται κονδύλια κίνησης από τις τράπεζες? Αυτό είναι ένα θέμα που είναι καταρχήν η στροφή στην Ελλάδα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι κάτι που γίνεται αγώνας να εφαρμοστεί από το 9 και από το 10. Έγινε η μελέτη, φτιάχτηκε το Ειδικό Ταμείο Επιχειρηματικής Ανάπτυξης και υπάρχει και το θέμα των κεφαλαίων κίνησης. Επειδή βούλιαξε η αγορά, έχουν πρόβλημα μεγάλο οι τράπεζες, δεν μπορούν να μοχλεύσουν, μειώνονται οι χρηματοδοτήσεις. Αυτό πρέπει να περπατήσει, διότι έξω έχουν λυθεί αυτά τα θέματα. Δηλαδή και το Ευρωκοινοβούλιο και η κοινοτική νομοθεσία βοηθάει στο τώρα να δοθεί κεφάλαιο κίνηση και στις μικρές επιχειρήσεις. Αυτό θα πρέπει να γίνει. Πρέπει να ανακεφαλαιωθούν οι τράπεζες, αλλά πρέπει να λυθούν και τα διαχειριστικά θέματα. Πρέπει να ανασχεδιαστεί, αναπροσαρμοστεί έστω και τώρα, γιατί υπάρχει κίνδυνος πολλά έργα να μείνουν απ' έξω. Και επίσης να έχουμε στο μυαλό μας ότι έχει ΕΣΠΑ και το 14-20. Να μην κουβαλάμε τότε τις αμαρτίες.
Μάλιστα. Λοιπόν, είδαμε την κακιά πλευρά αυτής της ιστορίας, δηλαδή τη δική μας ανεπάρκεια να απορροφήσουμε πόρους. Υπάρχει όμως να δούμε τη θετική πλευρά του νομίσματος. Είναι πώς το βλέπεις στο ποτήρι, μισοάδιο ή μισογεμάτο. Πάμε λοιπόν να συναντηθούμε με την Κωνσταντίνα τη Θεοχαρούλη στην Ανάβρα, στον Αλμυρό Μαγνησίας. Καλώς μεσημέρι, Κωνσταντίνα. Εκεί υπάρχει δυνατότητα από το Δήμο απορρόφησης όλων των κονδυλίων. Δηλαδή έχουν πετύχει πράγματα που δεν κατάφεραν να πετύχουν όλοι οι υπόλοιποι Δήμοι μαζί. Λοιπόν, για να δούμε πώς το πέτυχαν, τι κατάφεραν, ποια είναι η θετική ανάγνωση αυτού του προβλήματος. Λοιπόν, όλα αυτά όμως βέβαια ανήκουν στο παρελθόν, όπως θα μας πει και ο Δήμαρχος Αλμυρού, ο κύριος Βαγγέλης Χατζικυριάκος. Μην μας το χαλάς τώρα. Μην μας το χαλάς. Είχαμε φτιαχτεί. Τέλος πάντων, να πάμε σε αυτό που γινόταν και σε αυτή την πραγματικότητα σήμερα. Ναι. Γιατί από ό,τι άκουσα, το χωριό εκεί ήταν πρότυπο. Δηλαδή θύμιζε ελβετικό χωριό. Ναι. Θύμιζε ελβετικό χωριό, κύριε Χατζικυριάκο. Εγώ λέω να προσγειωθούμε λίγο. Σίγουρα τα πράγματα είναι καλύτερα στην επαρχία. Σίγουρα υπάρχει ένα υπόβαθρο στη συγκεκριμένη περιοχή και στο συγκεκριμένο χωριό, αλλά και στο Δήμο Αλμυρού γενικότερα, στο οποίο μπορούμε να δώσουμε ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Ένα μήνυμα αισιοδοξίας όμως δεν μπορεί να υπάρξει αν δεν έχουμε και μια κεντρική διοίκηση η οποία να στηρίζει. Πόσο να αντέξεις μόνος σου. Δεν μπορεί ένας Δήμος να έχει απευθείας συνομιλίες και χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε καν η περιφέρεια. Άρα, να μην μιλάμε μόνο για την Ανάβρα και για το Δήμο Αλμυρού, που μπορούμε να μιλήσουμε. Σας μιλήσουμε τουλάχιστον για την επόμενη. Σας κύριε Δήμαρχε, για να παίρνουμε και λίγο θάρρος ότι υπάρχει δυνατότητα, εάν οργανωθούμε σωστά, να πετύχουμε το μέγιστο. Δεν το συζητάω και πολύ γρήγορα μάλιστα. Αν είχαμε το ΕΣΠΑ στα χέρια μας, δεν θα είχαμε την κρίση που έχουμε. Ακόμα και τώρα δεν καταφέραμε, μιλάμε για ανάπτυξη, αλλά δεν καταφέραμε να έρθουμε εκεί που ήμασταν πριν. Εκεί λοιπόν στο χωριό με 700 κατοίκους εκεί στην Ανάβρα, κύριε Δήμαρχε, το χωριό λοιπόν που είχε 0 ανεργία με 700 κατοίκους και είχε εισόδημα, οι κάτοικοι της είχαν εισόδημα γύρω στα 100 με 150 χιλιάρικα το χρόνο, ότι είχε εξασφαλίσει όλα τα προγράμματα, ότι είχε διασφαλίσει σχολεία, εργοστάσια, ό,τι μπορούσε να εκμεταλλευτεί λοιπόν. Υπήρχε αυτή η δυνατότητα, γινόταν αυτό? Υπήρχε και υπάρχει. Και υπάρχει και μια οικονομική άνθηση και ατομικά στους κατοίκους, αλλά και γενικότερα για το σύνολο του χωριού, με έργα υποδομής, και τα οποία προχωράμε και υλοποιούμε ακόμα περισσότερα. Αρκεί να λειτουργήσει το ΕΣΠΑ. Στο 27 του μηνός καταθέτουμε στο Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας ένα μεγάλο πρόγραμμα για την Ανάβρα, για να είναι μια αυτόνομη πόλη ενεργειακά αύριο μεθαύριο, καταθέτοντας μέσα από το πρόγραμμα ορεινές, πράσινες κοινότητες, νησιωτικές περιοχές, καινοτόμες προσπάθειες, γύρω στα 12 εκατομμύρια πρόταση, όπου θα έχουμε αυτόνομη θέρμανση με την τηλεθέρμανση, ένα μικρό υδροελεκτρικό εργοστάσιο, σε όλες τις στέγες φωτοβολταϊκά των δημοσίων κτηρίων αλλά και των ιδιωτικών κτηρίων, κάπου 150 σπίτια τα οποία ενδιαφέρονται ιδιώτες, ένα μεγάλο πάρκο βιοκλιματικό ώστε να αναβαθμιστεί η περιοχή. Άρα πάμε για ένα αυτόνομο ενεργειακά χωριό, το οποίο θα είναι ένα πρότυπο πραγματικά όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Υπάρχει βεβαίως, αρκεί όμως να κινηθεί γρήγορα η κεντρική διοίκηση, να αξιολογήσει τις προτάσεις και να μας αφήσει μέσα από την γραφειοκρατία να δημοπρατήσουμε γρήγορα συγκεκριμένα έργα. Στη δική σας περίπτωση το καταφέρατε αυτό και γι' αυτό σας χρησιμοποιούμε ως παράδειγμα. Βιαστήκατε να μας προσγειώσετε. Η δημόσια τηλεόραση έχει και στο παρελθόν ασχοληθεί με την Ανάβρα και τις επιδόσεις που έχουν υπάρξει στον τομέα της απορροφητικότητας των κονδυλίων. Να σας πω όμως, η απορροφητικότητα δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Πολλοί δήμοι είναι έτοιμοι με όριμες μελέτες. Το ΕΣΠΑ όμως δεν προχωράει. Γιατί δεν προχωράει? Γιατί είναι το χάος της κεντρικής διοίκησης, της γραφειοκρατίας και το χάος που το ΕΣΠΑ μέσα από τα τομεακά προγράμματα των Υπουργείων δεν μπορεί να έρθει στην περιφέρεια. Όταν μιλάμε για περιφερειακή ανάπτυξη. Εσείς τώρα λοιπόν είστε σε μια διαπραγμάτευση από ό,τι καταλαβαίνουμε με την κεντρική διοίκηση για κάποια κονδύλια. Εκεί μπορείτε να μας πείτε συγκεκριμένα τι ζητάτε, τι ύψους κονδυλίων είναι αυτά και γιατί δεν σας τα δίνουν? Για το Δήμο Αλμυρού δεν είναι ότι δεν μας τα δίνουν. Για το Δήμο Αλμυρού αυτή τη στιγμή είναι να υλοποιηθούν κοντά στα 70 εκατομμύρια έργα, τα οποία θα δώσουν και μια άλλη ψυχολογία στην πόλη. Είναι το συγκεκριμένο πρόγραμμα στην Ανάβρα. Είναι μια μεγάλη λιμνοδεξαμενή, 21 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο βρίσκεται στη φάση της προπράτησης. 2 χρόνια καθυστέρηση. Υπάρχουν κάποια έργα όπως αναπλάσεις του κέντρου του Αλμυρού,
στα 5 εκατομμύρια. Υπάρχουν γύρω στα 20 εκατομμύρια αποχετεύσεις, έργα υποδομής. Αλλά όλα καθυστερούν στα τομεακά προγράμματα των Υπουργείων μέσα από μια γραφειοκρατία απίθανη. Πόσο είναι το ύψος των κονδυλίων που είχε απορροφήσει μέχρι την συνένωση των Δήμων η Ανάβρα, κύριε Δήμαρχε? Η Ανάβρα 100%. Δηλαδή, μπορεί να μας πείτε πόσα χρήματα? Σε ποσό? Δεν μπορώ να τα πω, δεν μπορώ να θυμάμαι ακριβώς πόσα χρήματα σε βάθος 2, 3, 4 ετών. Αλλά νομίζω πως αν τα κονδύλια πραγματικά ήταν στην περιφέρεια μέσα από το ΕΣΠΑ ή η επόμενη προγραμματική περίοδος, θα ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Δήμοι μαζί με την αιρετή περιφέρεια πλέον έχουν τη δυνατότητα και την οντότητα, οι ισχυροί δήμοι που δημιουργήθηκαν, να μπορέσουν να απορροφήσουν όλα αυτά τα κονδύλια και να μην χάνονται μέσα στους διαδρόμους τους σκοτεινούς των τομεακών προγραμμάτων των Υπουργείων. Αυτό θέλουμε, τίποτα άλλο. Εμείς είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Καλή σας ημέρα, σας ευχαριστούμε πολύ. Διάδρομοι τομεακών προγραμμάτων στους διαδρόμους των Υπουργείων, είπε ο Δήμαρχος. Δεν θέλω να χαϊδέψουμε τα αυτιά όλων των δημάρχων, διότι υπάρχουν και πολλά έργα τα οποία δεν είναι χρήσιμα ή δεν έχουν την διαχειριστική επάρκεια, αλλά πρέπει το σχέδιο της ανάπτυξης να εντοπιστεί. Και εμείς στο ΕΣΠΑ, αυτό το οποίο αγωνιζόμαστε τώρα να απορροφήσουμε, δυσκολέψαμε τη διαχείριση, πολλαπλασιάσαμε τις διαχειριστικές αρχές, το σπάσαμε σε περισσότερα προγράμματα και τομεακά που είναι τα Υπουργεία, γιατί ο κάθε υπουργός θέλει το πρόγραμμά του. Αδυνατήσαμε τα περιφερειακά προγράμματα και εκεί πρέπει να αποφασίσουμε, γιατί έρχεται και 14-20. Είναι μια ευκαιρία τώρα, ίσως είναι η τελευταία μας ευκαιρία, στο επόμενο ΕΣΠΑ που σε λίγο θα κλειδώσει, να μην γίνουν τα ίδια λάθη. Γιατί σύμφωνα με στοιχεία που εσείς είχατε δημοσιεύσει παλιότερα, το μισό περίπου ποσό του ΕΣΠΑ ξαναβγαίνει στο εξωτερικό, έτσι. Για να δούμε λοιπόν αναλυτικά. Πού πάνε αυτά, πού πάνε αυτά τα χρήματα δηλαδή, πώς ξαναβγαίνουν. Να δούμε τη διαδρομή. Να δούμε την κάρτα μας λοιπόν. Είναι χειρότερη καταρχάς επίδοση Για πανευρωπαϊκά. να δούμε λοιπόν την κάρτα μας με τα κονδύλια. Καταρχήν, τους κοινοτικούς πόρους τους παίρνουμε για να πετύχουμε την κοινωνική συνοχή. Είμαστε εμείς, η Ελλάδα, 13 περιφέρειες σε 270 περιφέρειες. Υποτίθεται είναι για να στηρίξουμε την συνοχή των περιφερειών της χώρας. Λοιπόν, αυτό που είναι από μελέτη αξιολόγησης κοινοτικών προγραμμάτων στην Ευρώπη, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, δείχνει ότι η συζήτηση για την απορρόφηση δεν αρκεί. Δηλαδή, εμείς απορροφούμε και για 100 ευρώ που απορροφούμε, τα 43 ευρώ ξαναγυρίζουν στις ανεπτυγμένες πλούσιες περιφέρειες της Ένωσης. Πώς είναι δυνατόν? Για πέστε, για εξηγήστε μας. Διότι ο σχεδιασμός του ΕΣΠΑ δεν είναι για επενδύσεις που στηρίζουν συνέργειες στην εγχώρια οικονομία, δεν αναπτύσσουν την εγχώρια παραγωγή, αλλά εμείς απλά τα χρησιμοποιούμε σαν κατανάλωση. Κλασικό παράδειγμα, πάρτε μερικά Ολυμπιακά έργα. Δεν είναι επενδύσεις. Δηλαδή παίρνουμε προγράμματα ευρωπαϊκά, παίρνουμε πόρους ευρωπαϊκούς, τα παίρνει ένας φορέας και από εκεί και πέρα τα εκχωρεί σε ξένες εταιρείες και επιστρέφουν από εκεί που ήρθαν. Έχει να κάνει με το σχέδιο που έχεις στο ΕΣΠΑ για το ποιο έργο θα συνδεθεί με ποιο και πώς αυτό θα αυξήσει την παραγωγική βάση, την παραγωγικότητα και την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Εμείς και αυτό το αποτέλεσμα, αλλά και το αποτέλεσμα του ισοζυγίου πληρωμών, μας δείχνει ότι σε αυτό δεν πήγαμε καλά. Τα καταναλώναμε, δεν τα επενδύαμε. Και αυτό θα πρέπει να το απαντήσουμε. Και γιατί τα καταναλώναμε, είχαμε μία έμφαση στην απορρόφηση, αυτό που συζητάμε και τώρα, χωρίς να έχουμε στοχευμένες προτεραιότητες. Κύριε Θεοφύλακτε, σας εκπλήσουν αυτά τα στοιχεία? Επιστρέφουν, τα παίρνουμε και τα επιστρέφουμε πίσω? Η πραγματικότητα είναι αυτή που είπε και ο κύριος Ιωάννου, ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή παραγωγική δυνατότητα στην Ελλάδα, ώστε να μπορούμε, για παράδειγμα, μια μεγάλη γραμμή παραγωγής να την προμηθευτούμε από εγχώρια βιομηχανία. Αυτό όμως είναι ένα συνολικό, νομίζω, ζήτημα το οποίο απασχολεί την ελληνική κοινωνία και πραγματικά θα πρέπει να δοθεί προτεραιότητα σε αυτόν τον άξονα. Να ρωτήσω κάτι εγώ ένα λεπτό. Συζητούμε τόση ώρα για την ανεπάρκεια ή την αδυναμία της κρατικής μηχανής να απορροφήσει αυτά τα κονδύλια. Υπάρχει κάποιος φορέας ή κάποιος, εν πάση περιπτώσει, εντεταλμένος, ο οποίος θα καθοδηγήσει τους φορείς για το πώς θα πετύχουν μεγιστοποίηση απορρόφησης κονδυλίων? Είδαμε τώρα το δήμαρχο εδώ της Ανάβρας, είχε τη δυνατότητα, κάθισε, μελέτησε ή είχε καλούς συνεργάτες. Υπάρχουν κάποια τσακάλια τέλος πάντων, τα ψάχνουν, τα βρίσκουν. Κάποιοι άλλοι οι οποίοι στερούν σε εξοικείωση με το αντικείμενο, μπορούν να βρουν καθοδήγηση και να τους πούνε ότι μπορείτε να βγείτε από τα διέξοδα και τη στενοπό της χρηματοδότησης μέσω του ΑΒ τρόπου και απευθυνόμενοι στην τάδε υπηρεσία? Ή υπάρχουν πολλοί φορείς που την μπλέκουν περαιτέρω την κατάσταση? Τεχνοκράτες υπάρχουν και του δημοσίου, π.χ. η ΜΟΔ,
και του ιδιωτικού τομέα υπάρχουν τεχνοκράτες. Το θέμα είναι ότι είναι πάρα πολύ περίπλοκο το σχήμα. Έγινε, για να μην επαναλαμβανόμαστε, πιο περίπλοκο στο ΕΣΠΑ αντί να γίνει πιο απλό. Και τώρα το διακύβημα ποιο είναι? Έχουμε ύφεση 6-7% και πρέπει του χρόνου να μην γίνει χειρότερη ύφεση, βαθύτερη ύφεση, να πάμε προς ανάπτυξη. Για να πάμε προς ανάπτυξη έχουμε 14 δις ευρώ διαθέσιμα, έστω και σε στραβά εισαγωγικά έργα. Και αυτά πρέπει να τα τρέξουμε πρώτον. Και δεύτερον, πρέπει μια διαπραγμάτευση που θα κάνει η πολιτική ηγεσία για το ΕΣΠΑ 2 να πετύχει ποικιλοτρόπως. Σε ένα ΕΣΠΑ 2 για το 2014-20, που ακόμα σε ύφεση θα είμαστε, που να πάει εκεί που πρέπει να πάει και που να μην φτάσει, όπως υπάρχουν κάποιες φήμες, ότι θα περιοριστεί στα 12 δις ευρώ από 20 δις ευρώ σήμερα. Έχει σημασία τι θα κάνουμε τώρα. Αν απορροφήσουμε σωστά τα περισσότερα από αυτά, θα πάρουμε και τα υπόλοιπα. Για να δούμε όμως τι λεφτά και τι χάσαμε. Δεν μας δίνει πολύ μεγάλο θάρρος. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν την κάρτα με τα προγράμματα και τι λεφτά χάσαμε σε χρηματοδοτήσεις προγραμμάτων για έργα πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Λοιπόν, την περίοδο του 2007 μέχρι το 2012 εντάχθηκαν στο πρόγραμμα 2.979 έργα. Ο στόχος απορρόφησης ήταν τα 9 δις και απορροφήθηκαν μόνο 730. Δηλαδή χάσαμε πάνω από 8 δις. Μείνε να αξιοποιείται 8 δις. Ίσως δεν τα χάσουμε, απλά είμαστε ακόμα εκεί. Δηλαδή και φέτος που είμαστε πολύ πίσω, συγγνώμη που σας διακόπτω κύριε Ιωάννο, κινδυνεύουμε ίσως να χάσουμε μερικά λεφτά του διοικητικής μεταρρύθμισης. Πρέπει να τρέξει μόνο αυτό το Υπουργείο για να μην χάσουμε λεφτά. Χάνουμε χρόνο, χάνουμε ανάπτυξη, χάνουμε θέσεις απασχόλησης, και μια και είμαστε εδώ τώρα, χάνουμε ευημερία. Ποια προγράμματα είναι πολύ πίσω, σε ποιους τομείς? Μιλήσατε για διοικητική μεταρρύθμιση. Ξέρω ότι υστερεί. Ξέρω σίγουρα ότι είναι η διοικητική μεταρρύθμιση. Είναι Νομίζω το περιβάλλον, το οποίο έχει πολλά έργα τα οποία είναι κρίσιμα για την Ελλάδα, για το περιβάλλον, για τη διατήρηση, για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Έχουμε θέματα εκεί. Μάλιστα υπάρχει υπερδέσμευση προγραμμάτων και εκεί θα πρέπει να αποφασίσουμε. Και υπάρχουν και κάποια μεγάλα έργα τα οποία είναι κρίσιμα για τη χώρα. Έχουμε αργήσει σε αυτά. Είναι σχεδόν 3,5 δις και είναι οι λεγόμενοι οδικοί άξονες. Για να δούμε λοιπόν τους οδικούς άξονες με τις χρηματοδοτήσεις τις σημαντικότερες στις συγκοινωνίες. Και έχουμε λοιπόν τα προγράμματα που έχουν χρηματοδοτηθεί. Δεν ξέρω πόσα από αυτά θα απορροφηθούν. Είναι πρώτα Κόρινθος Πάτρα Πύργος, 437 εκατομμύρια. Τη Θωρέα Δομοκός, ο Σιδηρόδρομος, 403. Η Ροδοδάφνη στο Ρίο, σιδηρόδρομος είναι 365. Πολλά από αυτά έχουν παγώσει. Μάλιστα βρίσκεται το Υπουργείο Ανάπτυξης σε διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να τα πάρουμε τα χρήματα αυτά. Να υπάρχει μια διαπραγμάτευση προκειμένου να ξεπαγώσουν αυτά. Το μετρό στο Χαϊδάρι Πειραιά 352, μετρό Θεσσαλονίκης 274, το μετρό έως Καλαμαριά 220, άλλα χρήματα εκεί. Ο οδικός άξονας Τρίπολη Καλαμάτα Σπάρτη 211 εκατομμύρια. Άκτιο Ιωνία, στο Μαλιακό 137, η Θεσσαλονίκη Προμαχώνος και τα Σιάτιστα Χρυσταλλοπηγή. Πολλά χρήματα από τα οποία είναι παγωμένα. Και πολύ μεγάλα τα έργα, έτσι, τα οποία θα αλλάξουν και τη μορφή στην περιφέρεια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτά τα έργα μας έχει δώσει πράσινη κάρτα. Το θέμα τώρα είναι σε εμάς. Δηλαδή και η πρόσθετη εγγύηση, χρηματοδοτική υποστήριξη θα υπάρξει. Είναι θέμα διαχείρισης δικής μας. Είναι έργα τα οποία θα έπρεπε να είχαν τελειώσει σε προηγούμενες δεκαετίες, σε προηγούμενα Κουπουσού και ΕΣΠΑ, και θα πρέπει τουλάχιστον τα μεγάλα οδικά έργα να ολοκληρωθούν, γιατί στο επόμενο 14-20 τα κονδύλια για μεταφορές είναι λιγότερα για υποδομές. Επίσης θα πρέπει να βλέπουμε και τη μεγάλη εικόνα που οι έξω την βλέπουν και μας τη λένε. Στο 14-20 έχουν βάλει στα διευρωπαϊκά δίκτυα, για να μπει και η Ελλάδα να συνδεθεί με την Ευρώπη και η Ευρώπη μεταξύ της, δύο μεγάλα έργα που μας αφορούν. Το ένα είναι ο άξονας Αμβούργο που φτάνει η Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Λεμεσό, να ενώσει ουσιαστικά την Ευρώπη, και ο άλλος είναι η λεγόμενη σιδηροδρομική Αγνατία. Εμείς αυτή είναι η μεγάλη εικόνα που βλέπει η Ευρώπη για την ανάπτυξή της. Κύριε Ιωάννου, έχουμε ζητήσει και θα παρέμβει στην εκπομπή μας ο κύριος Γιαννούσης, Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Επενδύσεων, που χειρίζεται τα προγράμματα ΕΣΠΑ. Πάμε όμως τώρα να συνδεθούμε με το Μενίδη. Εκεί θα μιλήσουμε με τον κύριο Κρυμιανιώτη, είναι ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου Αχαρνών. Υπάρχει σε εξέλιξη ένα πρόγραμμα για τη δημιουργία θέσεων απασχόλησης για τους ανέργους του Δήμου Αχαρνών. Είναι πιλωτικό πρόγραμμα που όχι μόνο δημιουργεί θέσεις εργασίας, τους δίνει και επιχειρήσεις. Έτσι, μπράβο. Είναι πιλωτικό πρόγραμμα, θα μας το εξηγήσει λοιπόν ο κ. Κρυμιανιώτης.
Είναι και ο Ηλίας ο Κούκος εκεί. Καλημέρα σας. Λοιπόν, για τι αριθμό ανέργων μιλάμε? Εμείς προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε την καλή έννοια όλα τα κοινοτικά προγράμματα και έχουμε κάνει ένα πλάνο 500 θέσεων εργασίας για τα επόμενα 2 χρόνια. Ήδη αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στις 380 θέσεις εγκεκριμένες. Μεταξύ αυτών των θέσεων εργασίας υπάρχουν 80 θέσεις εργασίας που είναι στα πλαίσια ενός προγράμματος του Υπουργείου Εργασίας που λέγεται το ΠΕΚΟ. Είναι τοπικές πρωτοβουλίες απασχόλησης για ειδικές κοινωνικές ομάδες. Έμφαση δίνουμε σε άτομα που είναι κοντά στο όριο της φτώχειας, μονογονεϊκές οικογένειες ή μακροχρόνια άνεργοι. Σε ποιους τομείς επιχειρηματικότητας τώρα θα τους εκπαιδεύσετε και μετά θα τους δώσετε μαγαζιά? Ακριβώς. Τους εκπαιδεύουμε και τους οργανώνουμε σε κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Σαν παραδείγματα, να βάλουμε κάποιους άξονες, είναι ένα μεγάλο αστικό αγρόκτημα της τάξης των 50 στραμμάτων, όπου θα βάλουμε 20 άτομα εκεί πέρα για να μπορέσουν να το εκμεταλλευτούν, δίνοντας περίπου στον καθένα γύρω πάνω από 2 στρέμματα. Υπάρχει μια μεγάλη αγορά αγροτικών προϊόντων, όπου εκεί θα έχουμε 15 άτομα. Και όταν λέμε αγορά αγροτικών προϊόντων, εννοούμε ότι σε συνεργασία με δήμους από την περιφέρεια, εδώ αξίζει να πω ότι ο Δήμος Αχαρνών είναι επικεφαλής ενός μεγάλου δικτύου, ευρωπαϊκού δικτύου, συμμετέχουν και άλλες χώρες, για βιώσιμη ανάπτυξη και μέσα εκεί πέρα υπάρχουν αρκετοί δήμοι επαρχιακοί. Εμείς λοιπόν εδώ πέρα οργανώνουμε μια αγορά πώλησης διάθεσης των αγροτικών προϊόντων και κάνουμε ένα αντίστοιχο πρόγραμμα στο Δήμο Μεσσήνης, όπου εκεί πέρα πιλωτικό, για να έχουμε το πιλωτικό έργο, όπου εκεί πέρα οργανώνουμε τους παραγωγούς έτσι ώστε να τυποποιούν τα προϊόντα τους. Βάζουμε και ένα σύστημα πιστοποίησης, να δώσουμε ένα σήμα, παράδειγμα, μεσσηνιακή γη. Σε τι προϊόντα, προϊόντα θα γίνει αυτή η παραγωγή? Αγροτικά προϊόντα, οτιδήποτε αγροτικό προϊόν. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι δήμοι, όπως είναι το Μεσολόγγιο, όπως είναι η Λαμία, που συμμετέχουν στο δίκτυο, είναι από τη Χαλκιδική, από τη Χρυσούπολη Καβάλας. Είναι μια σειρά από δήμοι επαρχιακοί που όλοι αυτοί πλέον συνεργαζόμαστε για να έχουμε το πρώτο δίκτυο προϊόντων. Πότε θα ξεκινήσετε? Για δώστε μας μια εικόνα για το χρονοδιάγραμμα. Πότε λοιπόν? Σήμερα το μεσημέρι είναι επίσημη έναρξη, είναι το Διοικητικό Συμβούλιο του... το έργο αυτό υλοποιείται από μια σύμπραξη 8 φορέων. Είναι ο Δήμος Αχαρνών, είναι το Ινστιτούτο της Περιφερειακής Ανάπτυξης Παντίου. Πολλοί φορείς τέλος πάντων. Είναι αρκετοί φορείς, ναι. Και σήμερα είναι η επίσημη έναρξη το μεσημέρι, το Διοικητικό Συμβούλιο. Μέσα στον μήνα αυτόν βγαίνουν οι ανακοινώσεις και αρχίζουν οι ενδιαφερόμενοι να κάνουν τις αιτήσεις. Υπολογίζουμε ότι και το μέρος της εκπαίδευσης θα έχει τελειώσει περίπου μέχρι τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο υπολογίζουμε να κάνουμε τα εγγένεια της αγοράς, του αστικού αγροκτήματος και των υπολείπων άλλων θέσεων, που είναι ένα άλλο πάλι έτσι καινοτόμο. Είναι, εμείς εδώ έχουμε πολλές ταβέρνες στην οδό Πάρνηθος. Προσπαθούμε λοιπόν με τους ανθρώπους, με τους ιδιοκτήτες των ταβερνών εκεί πέρα, να μαζέψουμε τα τηγανέλαια και από άλλου ξενοδοχειακές μονάδες που υπάρχουν, καθώς και από άλλα καταστήματα, και να κάνουμε βιοδίζελ. Να σας ρωτήσω κάτι. Τι ποσοστό απορροφητικότητας έχετε στο Δήμο σας, των κονδυλίων δηλαδή μέχρι σήμερα? Σχεδόν ό,τι ζητάμε υπάρχει 100% απορρόφηση. Στον τομέα τουλάχιστον της απασχόλησης έχουμε 100% απορρόφηση. Σε άλλους τομείς τώρα, όπως είναι για παράδειγμα ο τεχνικός τομέας, όπου και χρειάζονται να προηγηθούν τεχνικές μελέτες για να υποβάλουμε προτάσεις, εκεί υστερούμε γιατί δεν υπάρχουν χρήματα δυστυχώς στο Δήμο για να μπορέσουμε να αναθέσουμε μελέτες, να έχουμε έτοιμες μελέτες, να έχουμε όρημα έργα για να μπορέσουμε να τα υποβάλουμε. Άρα και ίσως φταίει το ότι δεν έχουν οι Δήμοι αυτή τη στιγμή χρήματα για να μπορέσουν να ολοκληρώσουν μελέτες. Μια ότι εσείς ασχολείστε πολλά χρόνια με τα προγράμματα αυτά. Από πού πήρατε αυτές τις ιδέες? Κοιτάξτε, εγώ ασχολούμαι σχεδόν από το 1984, από τότε που ήταν τα ΜΟΠ ιδιωτικά. Από το 1995 ασχολούμαι και ως δίκτυο τοπικής αυτοδιοίκησης, που είμαι γενικός διευθυντής που λέγεται Εύξηνη Πόλη. Ιδέες πήραμε και από το εξωτερικό. Από ποια χώρα συγκεκριμένα? Τι σας έδωσε ιδέες για αυτό το πιλωτικό πρόγραμμα που κάνετε? Το πιλωτικό πρόγραμμα, που είναι κάτι σαν θερμοκοιτίδα επιχειρήσεων, ξεκίνησε από τη Σουηδία. Η πρώτη μου επίσκεψη ήταν το 1993. Εκεί είδα για πρώτη φορά τις θερμοκοιτίδες επιχειρήσεων και μετά αργότερα, όταν εκπροσωπούσα την Ελλάδα στο να κάνουμε τις βασικές αρχές της ΣΥΚΟ, μιας κοινωνικής πρωτοβουλίας,
Εκεί πλέον επισκεφθήκαμε διάφορες πρωτεύουσες, μεταξύ αυτών πάλι τη Στοκχόλμη, όπου και πέρα πλέον μας αναλύσαν ακριβώς πώς δουλεύει. Σουηδία, από εκεί πρέπει να πάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστώ Βλέπετε πολύ. ότι αν το βάλουμε κάτω και μπορεί να λειτουργήσει ως εργαλείο. Να σας πω κάτι. Αυθόρμητα θα το καταθέσω. Θυμώνω με αυτά που βλέπω. Δηλαδή, άκουγα νωρίτερα τον κύριο Ιωάννου που έλεγε για αυτή την μεγάλη εικόνα της ανάπτυξης που έχουν για την Ελλάδα με τον έναν οδικό άξονα και το σιδηροδρομικό άξονα. Άκουσα τώρα τον κύριο Κρυμνανιώτη, ο οποίος είναι σε πιο χαμηλά μεγέθη. Και λέω, συνειδητοποιώ κι εγώ μαζί με εσάς, στη συζήτηση που κάνουμε, τι ευκαιρίες χάνουμε. Και ο ίδιος ο Δήμαρχος, που κάνει μια αξιέπαινη προσπάθεια, είπε το εξής: ότι δεν έχουμε λεφτά για τεχνικές μελέτες για να προχωρήσουν κάποια που προφανώς ο άνθρωπος, αν είχε λεφτά, μάλλον θα τα κατάφερνε καλά από ό,τι φαίνεται. Τεχνικές μελέτες χρηματοδοτούνται από το εθνικό σκέλος του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων. Είναι το εθνικό σκέλος του ΠΟΔΟΕ, που από τα 10,3 πήγε περίπου στα 7,3 δις ευρώ και φοβούμαστε ότι θα ξανακοπεί, για να κλείσει η τρύπα στα έσοδα λόγω μνημονίου. 10 φορές κόπηκε μέσα σε 2-2,5 χρόνια, από το 2010. Και αυτό στερεί από οξυγόνο. Μάλιστα. Για να δούμε. Οι μελέτες θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει αυτό αν το σύστημα επικοινωνούσε στο εσωτερικό του αντιπροσωπευτικά και ήταν στραμμένο στην αποτελεσματικότητα. Μελέτες επιμελετών και από την τεχνική βοήθεια του ΕΣΠΑ για πράγματα άχρηστα που οι μελέτες δεν αξίζουν το χαρτί τους. Για να δούμε τι θα αλλάξει κάτι με το νέο αναπτυξιακό νόμο, κύριε Θεοφύλακτε. Θα φτάνουν τα χρήματα που, μάλλον φτάνουν τα κίνητρα, η φοροαπαλλαγή φτάνει, ή χρειάζονται οι εταιρείες, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν θέλουν μόνο χρήματα για επενδύσεις, θέλουν χρήματα και για κίνηση. Δεν υπάρχει καθόλου κίνηση για να ξεκινήσουν επενδύσεις. Είναι πραγματικότητα αυτό που λέτε. Αφενός φάνηκε ότι το προηγούμενο δομή του αναπτυξιακού νόμου δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν δελεαστικό για τους επενδυτές. Δεν είχαμε την αναμενόμενη απορροφητικότητα κονδυλίων στον αναπτυξιακό νόμο. Οι φοροαπαλλαγές σε μια χώρα που ταλανίζεται από την ύφεση δεν είναι κάποιο αποτελεσματικό μέτρο. Διαβάζουμε με χαρά ότι μάλλον θα ξαναγυρίσει σε απευθείας ενισχύσεις ο αναπτυξιακός νόμος. Επίσης, σε πρόσφατο δημοσίευμα που διάβασα από τον Υπουργό Ανάπτυξης, είδαμε ότι θα εμπλακούν πιο ενεργά οι τράπεζες ως ενδιάμεση φορείς διαχείρισης, τουλάχιστον στο κομμάτι της αξιολόγησης και επιστοποίησης, που εκτιμώ ότι αυτό θα δώσει μεγαλύτερη εμπιστοσύνη προς τους επενδυτές όσον αφορά την ταχύτητα και αξιοπιστία. Και εδώ θα μου επιτρέψετε λίγο. Διαβάζω μια ανακοίνωση χθεσινή του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου της Αθήνας, που λέει με αφορμή την υπογραφή της συμφωνίας μεταξύ κυβέρνησης και Τράπεζας Επενδύσεων για την αποδέσμευση κεφαλαίων προς τη χώρα μας. Χαιρετίζει την υπογραφή, αλλά λέει ότι θα πρέπει οι τράπεζες να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να έχουν πιο ενεργή συμμετοχή. Βεβαίως, αυτό είναι το θέμα της ανακεφαλοποίησης που θίξαμε και προηγούμενα. Εκτιμώ ότι και αυτό, αν όλα πάνε όπως τα περιμένουμε, θα έχει μια θετική εξέλιξη. Σε κάθε περίπτωση, βλέπουμε πλέον ότι το Υπουργείο Ανάπτυξης αντιμετωπίζει το κομμάτι της ανάπτυξης μέσω των κονδυλίων του ΕΣΠΑ με το σωστό τρόπο. Είναι το πρώτο μας εργαλείο που πρέπει να αξιοποιήσουμε. Και εδώ θα ήθελα να κάνω και μια επισήμανση με βάση αυτά που ακούσαμε και πριν από τον Δήμαρχο, σχετικά με το κομμάτι ότι ίσως να ήταν χρήσιμο να δημιουργηθεί ένα κεντρικό όργανο διαχείρισης του ΕΣΠΑ. Είδαμε τώρα ότι συνδυάστηκαν δράσεις που βρέθηκαν χρήματα για εκπαίδευση και αμέσως πήγαν να τις εφαρμόσουν. Εάν υπήρχε ένα κεντρικό όργανο διαχείρισης του ΕΣΠΑ, τότε προφανώς θα υπήρχε καλύτερος τρόπος συντονισμού. Να δώσω και ένα από το παράδειγμα. Αν έβγαινε μια δράση, παράδειγμα, για τον τουρισμό, που ξέρουμε όλοι ότι είναι ένα κομμάτι που η Ελλάδα πρέπει να το αξιοποιήσει περισσότερο. Είναι προτεραιότητα. Ακριβώς. Εκεί λοιπόν θα ήταν πολύ πιο εύκολο αν υπήρχε ένας κεντρικός διαχειριστής, πέρα από τις άμεσες επενδύσεις, επιχορηγήσεις, να έβαζε ταυτόχρονα και ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης προσωπικού, ένα άλλο πρόγραμμα επιδότησης απασχόλησης, οπότε να υπήρχε μια ολοκληρωμένη δράση για έναν κλάδο. Κάτι το οποίο πιστεύω θα έδινε πολύ μεγαλύτερη ανάσα. Ναι. Να σας πω τώρα κάτι, επειδή βλέπω τη ροή των μηνυμάτων που στέλνουν όλοι οι πολίτες που παρακολουθούν την εκπομπή. Κρατάω ένα μήνυμα που λέει ότι ο κόσμος φοβάται τα παρελκόμενα μιας επιδότησης. Παραδείγματος χάρη θέματα φόρων, ελέγχων ΣΔΟΕ κλπ. Οπότε δεν το τολμάει. Δηλαδή θέτει και ένα άλλο ζήτημα, πέραν από τα προβλήματα που έχουμε ως προς την μετακύληση που λέμε από πάνω προς τα κάτω, έχουμε τώρα και το ανάστροφο από κάτω προς τα πάνω. Ότι δεν έχει καλλιεργηθεί ένα κλίμα εμπιστοσύνης ή δεν παρέχουμε ασφάλεια στον πολίτη για να αρχίσει να το ψάχνει περαιτέρω το ζήτημα. Νομίζω ότι εκεί είναι πολύ σοβαρός και ο ρόλος της ενημέρωσης που έχουν πλέον οι επενδυτές. Εκτιμώ ότι πρέπει να ψάχνουν να βρίσκουν επαγγελματικές λύσεις σε κάθε επίπεδο, ώστε να έχουν την ενημέρωση, γιατί πολλά από αυτά είναι αποτέλεσμα της ημιμάθειας κάποιων οι οποίοι δεν δίνουν τις κατάλληλες συμβουλές, οπότε ο κόσμος φοβάται όλο και περισσότερο. Και στα βράχια πολλές φορές. Θα με πας στις Σέρρες. Θα σε πάω στις Σέρρες. Πάμε λοιπόν τώρα στο βορρά. Στην πατρίδα σου. Στην πατρίδα μου.
Λοιπόν, να πούμε μια καλημέρα στην Αντιδήμαρχο των Σερών, γιατί εκεί... Και στη Βίκη Κρητικού. Και στη Βίκη Κρητικού. Καλημέρα, Βίκη. Γιατί εκεί έχουμε... Φυσικά δεν έχει καμία σχέση με τα ΕΣΠΑ, έτσι. Όχι, καμία σχέση. Αλλάζουμε τώρα κλίμα, αλλά θα μιλήσουμε για θετικές δράσεις. Λοιπόν, να πούμε μια καλημέρα στην κυρία Σταυρούλα Γιαννίδου Αρβανίτη. Είναι Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Μέριμνας και Υγείας του Δήμου Σερών. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και από μένα, από τη μακρινή Σέρες. Όχι και τόσο μακρινή. Λοιπόν, η τεχνολογία μας φέρνει πολύ κοντά, είδατε. Έτσι. Λοιπόν, να δώσουμε το θέμα. Εκεί λοιπόν υπήρχε το κοινωνικό φαρμακείο του Δήμου, το οποίο έδινε αρρωγή στους ανθρώπους οι οποίοι είχαν πρόβλημα. Κάλυψε τις ανάγκες του νομού και τώρα έχει επεκτείνει τη δράση του σε φορείς και σε περιοχές της Ελλάδος που αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Για μιλήστε μας γι' αυτό, κυρία Αρβανίτη. Η αλήθεια είναι ότι το κοινωνικό μας φαρμακείο αποτελεί στολίδι για τον τόπο μας. Τον τελευταίο καιρό όμως έχει ανοίξει τα φτερά του και έχει πετάξει σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Είναι μια προσπάθεια μεταξύ του Δήμου Σερών, της Αντιδημαρχίας Κοινωνικής Μέριμνας και Υγείας και του Φαρμακευτικού Συλλόγου Σερών, δια του Προέδρου του κυρίου Ρόντζη Αργύρη και όλου του Διοικητικού Συμβουλίου. Όλοι εμείς λοιπόν διαπιστώσαμε κάποια στιγμή, αφού αναλάβαμε τα καθήκοντά μας, ότι υπάρχει μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων οι οποίοι λόγω της κρίσης που διανύουμε τώρα και επειδή οι επιχειρήσεις τους έχουν κλείσει, δεν δικαιούνται ιατροφαρμακευτική περίθαλψη από τα ασφαλιστικά τους ταμεία. Με ποιους φορείς εκτός Σερών συνεργάζεστε? Με πολλούς. Να ξεκινήσω πρώτα από τους δημότες μας, οι οποίοι προσφέρουν τα φάρμακα αλλά και τα διανέμουμε εμείς σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Τα παίρνουμε δηλαδή από αυτούς που τους περισσεύουν και τα δίνουμε σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Μετά καλύπτουμε όλα τα ιδρύματα κλειστού τύπου που έχουμε στο Δήμο, όπως την Κωστοπούλιο Στέγη, όπως το ΚΑΜΕΑ. Βγαίνουμε από τα όρια του Δήμου, πάμε στο νομό, το Κάφκα Νιγρίτας, επίσης το ΚΕΠΕΠ Σιδηροκάστρου, τις φυλακές. Δίνεται όμως, από ό,τι μαθαίνουμε φάρμακα μέχρι και το Αγαθονήσι. Ακριβώς. Έχουμε φύγει από το νομό, έχουμε πάει στους γιατρούς του κόσμου, στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών και την Παρασκευή έγινε η τελευταία μας αποστολή στο Αγαθονήσι και στους Λειψούς. Στα δυο κριτικά αυτά νησιά. Σκεφτήκαμε να ενώσουμε τα δυο άκρα με αυτή την προσπάθεια. Ωραία ιδέα είναι αυτό. Λοιπόν, τι φάρμακα συνήθως, για πέστε μας λοιπόν, τι τους δίνετε? Ό,τι αυτοί χρειάζονται. Ήρθαμε σε συνεννόηση με τους δημάρχους και του Αγαθονησίου και των Λειψών. Επίσης, είχα συνομιλία με την γιατρό που βρίσκεται στους Λειψούς. Τους ζήτησα καταλόγους, ούτως ώστε να πάνε εκεί τα σωστά φάρμακα, αυτά τα οποία χρειάζονται οι άνθρωποι, διότι αλλιώς θα ήταν δώρο-άδωρο. Έτσι λοιπόν, φροντίσαμε να καλύψουμε τις ανάγκες τους και από ό,τι γνωρίζω, το μεγαλύτερο, σε πολύ μεγάλο βαθμό καλύψαμε τις ανάγκες. Λοιπόν, να σας ευχηθούμε να συνεχίσετε. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία στο έργο σας. Καλή συνέχεια. Καλή σας ημέρα. Πάμε λοιπόν στην αίθουσα σύνταξης να συναντήσουμε πάλι τη Μαρία Αλεξάκη, γιατί έχουμε νέα βομβιστική επίθεση στο Αφγανιστάν με πολλούς νεκρούς, Μαρία. 12 νεκροί στο Αφγανιστάν πριν από λίγη ώρα. Και χθες μας έλεγες για μια άλλη βομβιστική επίθεση. Είναι συνεχής. Από την προηγούμενη Παρασκευή η κατάσταση είναι κριτική πλέον στο Αφγανιστάν. Η σημερινή επίθεση αυτοκτονίας έγινε σε ένα δρόμο που βρίσκεται κοντά στο αεροδρόμιο της Καμπούλ, της πρωτεύουσας. Το μικρό λεωφορείο μετέφερε ξένους εργάτες. 12 είναι οι νεκροί. Από γυναίκα βομβιστή αυτοκτονίας έγινε η επίθεση. 12 νεκροί, μεταξύ αυτών είναι Ρώσοι υπήκοοι και επίσης Νοτιοαφρικανοί. Η αφγανική ομάδα ανταρτών που ανέλαβε την ευθύνη ονομάζεται Χέσμπε Ισλάμι και ανακοίνωσε ότι έκανε την επίθεση σε αντίπεινα για την ταινία με τον προφήτη Μωάμεθ. Πάμε τώρα στη Βηρητό, όπου με αφορμή την ταινία έκανε την επανεμφάνισή του ο ηγέτης της Χεσμπολά, ο Νασράλα.
Χασάν Νασράλα. Είναι η 5η εμφάνισή του από το τέλος του πολέμου με το Ισραήλ το 2006 και η πρώτη δημόσια ομιλία του. Είχε καλέσει από νωρίς το πρωί χθες τους πολίτες του Λιβάνου να συγκεντρωθούν στη Βηρητό για να διαδηλώσουν εναντίον της προσβλητικής ταινίας. Χιλιάδες ήταν αυτοί που συγκεντρώθηκαν και εδώ βλέπουμε στις εικόνες ότι ήταν εκεί και ο Χασάν Νασράλα, ο ηγέτης της Χεσμπολά, ο οποίος είπε ότι οι Αμερικανοί σπέρνουν τη διχόνοια ανάμεσα σε μουσουλμάνους και χριστιανούς. Να πούμε ακόμη ότι το Πακιστάν, το Μπαγκλαντές αλλά και το Αφγανιστάν έχουν απαγορεύσει την πρόσβαση στο YouTube στις χώρες τους μέσω του διαδικτύου, ενώ πριν από λίγο έγινε γνωστό από το Αμερικανικό Κέντρο Επιτήρησης Ισλαμιστικών Ιστοσελίδων ότι ένας Αιγύπτιος σαλαφιστής ημάμις εξέδωσε φάτουα, δηλαδή ένα θρησκευτικό διάταγμα, με το οποίο ζητάει την εκτέλεση όλων των παραγόντων της ταινίας με τον προφήτη Μωάμεθ. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται συνεχίζεται η αναταραχή στο μουσουλμανικό τόξο. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε όλους εδώ τους συνομιλητές μας. Μας ανοίξατε τα μάτια σε πολλές κατευθύνσεις σήμερα. Μια κουβέντα. Η κυρία από τις ΣΕΡΕΣ περιέγραψε την προσέγγιση που πρέπει να έχουμε για την ανάπτυξη. Σκέφτηκε από τις ΣΕΡΕΣ τους Λειψούς και το Αγαθονήσι. Πρέπει να δώσουμε έμφαση σε αυτές τις περιοχές, τις απομακρυσμένες που έχουν περισσότερο ανάγκη. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις. Σε λίγα λεπτά συνεχίζουμε.